Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστη της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον της ανομίας ημών. Άγιοι επίσκεψη και Ιες της στενές ημών εν την πνεύματος Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, εν της ουρανής και της των ονομάζων του βασιλείας σου. Γεννήθη το θέλημά σου όσοι τον πνεύμα και το Χριστό άνθρωπο και τον Ιού σου δώσουμε σήμερα. Και άψε μην τα κολλήνα δαίμονες και εμείς αυτοί τους πολέτες να τιμήσει να εκτιμάς πειρασμόν αλλά ρίση εμάς από το πονηρού. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός του Θεού και του Αγίου Πνεύματος νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, φυλάσσον αυτάς εις την μακαρίαν ζωήν, την παρασύ φιλάνθρωπε. Την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο καταβάσεις άδειν, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον. Ελέησον μας ο Θεός, κατά το μεγαλείο σου δεόμεθα σου επάρκουσον και ελέησον. Των ψυχών πάντων των απολεσθέντων ναυτικών, εμπορικού ναυτικού, πολεμικής περίοδου 1939-1945 και κρέπτους κορυφήνε αυτής πάμπη μέλημα εκουσιών και ακούσου. Όπως Κύριος ο Θεός, τα ψυχάς αυτών εν τα ειδίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωή το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τας ψυχάς, πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ειρηνικός εργασαμένων και πεσόντων κατά την διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, χίων ναυτικών, του εμπορικού ναυτικού, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθεν απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα του παραυτόν πραχθέν λόγω έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ εστιν άνθρωπος ως ζήσεται επί της γης και ουχ αμαρτήσει, σιγάρ μόνος Κύριε εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάστασης, η ζωή και η ανάπαυσης πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ειρηνικός εργασαμένων και ενδόξως θανόντων, ανδρών χίων του εμπορικού ναυτικού, κατά την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύς, και αναστάσει εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατωρών Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου Εδόξου τετραημέρου φίλου του Χριστού Λαζάρου, τα ψυχάς πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ειρηνικός εργασαμένων και ενδόξως πεσόντων κατά την διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, πατέρων ημών, χίων,
ανδρών του εμπορικού ναυτικού, εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, μετά Αγίων και δικαίων συναριθμίσε, αυτής δε συγχωρήσε ημάς δε λεήσε και σώσε, ως αγαθός φιλάνθρωπος και λεήμων Θεός, αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη, ένδοξη πατέρες ημών, αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη, ένδοξη πατέρες ημών, αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη, ένδοξη πατέρες ημών. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.